με την ευλογία του σεβαστού μας γέροντα Αρχιμανδρίτου Γεωργίου, καθηγουμένου της Ιεράς Μονής του Οσίου Γρηγορίου Αγίου Όρους, μία μικρή ομάδα με επικεφαλής τον ιερομόναχο Γρηγόριο Γρηγοριάτη και μέλη τον Μόσχο και την Παρθένα Βασιλούδη, τον Νίκο και την Μαρία Τσινόνη, τον Ιορδάνη Τσόντζη, τον Κώστα Λαζαρίδη και τη Σωτηρία Τσαβδαρίδου, επραγματοποιήσαμε προσκύνημα τις κινηθήσεις λιχνίες Τραπεζούντος και Χαλδίας. Με το βίντεο που παρακολουθείτε θέλουμε να σας καταστήσουμε κοινωνούς αυτής της ευλογίας. Σας ευχόμεθα καλή θέαση. Το ξάσε. Yaşın kaç yaş? Πόσο χρονών είσαι? 60. 60, 60. 90'dan 7 ay aldım. 97 misin sen? 90'dan 7 ay aldık. Πήρε 7 μήνες από τα 90 χρόνια. Είναι 90 χρόνια και 7 μήνων. Ας είναι 100. Ας γίνει 100. Λέει, είπε προηγούμενος ότι την πρόλαβε σκεπασμένη. Πού και λύσεσαι σε άλλα τα πορεία, ξέρετε, τα δακές. Herkes dinine hizmet eder. Εδώ γεννήθηκε. Ναι, εδώ γεννήθηκε. Το λέγω, το είπε ότι ο παππούς ήταν από εδώ. Ωραία, πάμε.
Βαστόπουλιν η τραγωδή μάνα μωρού κασελανέχτησεν βασίλειρα στο ξυλό. Επίκεν φορτοδέματα τυχέμεντζε στα κορδάς. Μέχρι εδώ ήταν καλυμμένο με χώμα το πάνω. Και φαινόταν μόνο η σκεπή του σπιτιού. Όπως φαινόταν το σπίτι σαν να στηριζόταν στο βράχο, στο χώμα. Και από κάτω ήταν η εκκλησία αυτή. Και αυτή η εκκλησία στηριζόταν με εκεί την πόρτα, η οποία δεν φαινόταν από μέσα ότι είχε πόρτα αυτό το μέρος. Και το βράδυ τα βαπτίσια και τις λειτουργίες κάνανε σε αυτό το μέρος. Αυτό συνέχισε περίπου 200 χρόνια, από το 1650 μέχρι το 1856, όπου ανακοινώθηκε το χαρτοχουμάριο. Εδώ όταν πέθανε κάποιος, τον θάβανε με μουσουλμανική τελετή, το βράδυ τον ξεθάβανε και τον πηγαίνανε εδώ κάτω στο σπίτι σε αυτό, τον λέγανε ο Σεΐταγα. Εδώ έχει να προσέχει, έχει πιο μεγάλη εκκλησία. Πίσω από το σπίτι. Αυτό το μέρος εκείνο, όλη η εκκλησία είναι το σπίτι που φαίνεται. Τα τοβάρια, το Σεΐταγα το σπίτι. Και εδώ ήταν η βραδινή χριστιανική τελετή. Εδώ ήταν το Σεΐταγαν το σπίτι. Ποιος είναι ο Σεΐταγαν? Ο Σεΐταγας ήταν Έλληνας που έτσι είχε το όνομα του Χριστιανός, που είχε το όνομα Σεΐταγα. Και η εκκλησία που ήταν? Ήταν σαν πρόεδρος της κοινότητας του, Μουχτάρης. Μάλιστα. Και η εκκλησία ήταν που κάτω από το σπίτι αυτό? Όχι από κάτω, πίσω από αυτό το βάρη που βλέπουμε. Εδώ ήταν πίσω από το σπίτι ήταν. Μάλιστα. Γιατί από κάτω ήταν πάντα το μαντρί. Μάλιστα. Κάτω από το σπίτι ήταν τα μαντρία. Να έτσι όπως είναι εδώ το μαντρί. Και από πάνω το σπίτι. Μάλιστα. Και από πίσω ήταν η εκκλησία. Μάλιστα. Έτσι. Είναι η Ανορία Αληθινός. Ανορία Αληθινός. Και εκεί είναι πιθανόν ένας φίλος του Έλληνας που το είχε πει, είναι ο Απόστολος Αθανής από το Γιαννησάνο, ξέρετε. Είναι τα νεκροταφεία των Ελλήνων. Πού, εκεί που... Εκεί τα χωράφια που βλέπετε. Τα χωράφια αυτά. Μάλιστα. Είναι τενεκέδες, είναι για να φεύγουν τα πουλιά, να μην πειράζουν, να σπέρνουν καλαμπόκι, κάτι τέτοια. Εδώ οι κάτοικοι, οι άνθρωποι, και τα βάζουν να μην τα πειράξει κανένας ζώο. Ίσως βρήκαν την ησυχία τους και οι άνθρωποι από κάτω αν είναι. Και αυτό είναι πιο ωραία. Το βλέπεις εδώ. Έπεσε το χώμα. Μάλιστα. Το χώμα δεν έπεσε, οπότε αυτό ήταν έτσι ίσιο. Όπως έπεσε αυτό εδώ ο τρόμος, έπεσε το χώμα και πάλι και όπου πέσει. Πολλά εκκλησία σηκρώμε. Κάθε σπίτι είναι την εκκλησία, εκεί είναι η εκκλησία του. Κάθε σπίτι είναι την εκκλησία. Και είχαν και τα κεντρικά. Δεν φαινόταν τίποτα, να σαν αυτό εδώ. Χωρά. Τίποτα. Από μέσα δεν ήταν μέσα. Και το καλύτερο με χώμα επίτηδες. Το χώμα επίτηδες για να μην το καταλάβουν. Πίσω με χώμαν. Θεέ μου, πίσω με ίντερ θέλτς. Μόνον στον τόπο μ' άφσμε. Άφσμε αδά να θαύκουμε στον τόπον δε γενέθα. Στο μνήμαν όπου έθαψα τη μάναμ και τον Κύριον. Από τη ερήμου ο πρόδρομος ήρθε να βαπτίσει τον Κύριον. Βέβαια ο βασιλέα με βαπτίσε, Υιόν και Θεόν ομολόγησε. Γηγενείς κυρτάτε και χαίρεστε, τάξεις των αγγέλων εφραίνεστε. Δόξα εν υψίστης εκραυγαζών, Κύριον και Θεόν ομολόγησε.
Την επόμενη ημέρα πήγαμε στο χωριό Χουτουρά, όπου επισκεφθήκαμε τη μονή του Αγίου Γεωργίου του Χουτουρά. Το παράδοξο και θαυμαστό ήταν ότι μόλις φτάσαμε στο χωριό, δύο μεγάλα σκυλιά μας πλησιάσαν και το μεν ένα προπορευόταν και μας οδηγούσε προς τη μονή Χουτουρά, το δε επόμενο μας ακολουθούσε τον τελευταίο και έτσι εν πομπή ανηφορήσαμε προς τη μονή του Αγίου Γεωργίου Χουτουρά. Παρά το γεγονός ότι τα περισσότερα κτίσματα του συγκροτήματος έχουν καταστραφεί, ό,τι έχει απομείνει από το καθολικό του ναού της Ιεράς Μονής είναι απερίγραπτα όμορφο και συγκινητικό. Εκπληκτική είναι και η θέα του χωριού από αυτό το σημείο, ενώ στην απέναντι πλαγιά διακρίνεται και ένα εκκλησάκι, πιθανότατα αυτό της Αγίας Εφημίας. Το Χουσιλί βρισκόταν σε απόσταση 5 χιλιόμετρα ανατολικά της Αργυρούπολης και πριν την ανταλλαγή είχε 40 οικογένειες, σχολείο και εκκλησία του Αγίου Θεοδόρου του Τύρονος. Θα πέρω με την οδόν, θα πέρω με την οδόν, ο Θεόντο θα φωτίς, ο Θεόντο θα φωτίς, κάποτε να κλωσκεί. Είμαστε στο Σταυρίν, το οποίο είναι μία από τις πλέον ιστορικές κομοπόλεις της Χαλδίας, γενέτειρα μεταλλορίκων που διέπρεψαν εκτός από το Σταυρί και σε δεκάδες οικισμούς που ίδρυσαν στον Πόντο και τη Μικρά Ασία. Δυτικά της Κρόμνης και μέχρι πριν από τον ξεριζωμό είχε περίπου 1000 οικογένειες χριστιανών και κρυπτοχριστιανών, για την Παναγία Γούμερα, η οποία είναι ακριβώς πάνω πίσω από το βουνό αυτό. Παναγία Γουμερά. Κατά την παράδοση, το μοναστήρι ιδρύθηκε το 950 από τους ιερομονάχους Παΐσιο, Σοφρόνιο και Λαβρέντιο, που κατάγονταν από τη Θεοδοσιούπολη Ερζερούμ. Μετά το θάνατό τους η μονή έμεινε έρημη επί 200 χρόνια. Το 1150 οι αδελφοί Ανανίας και Κοσμάς ήρθαν στη μονή και ξανάχτισαν τα ερειπωμένα κελιά. Με πατριαρχικά συγγύλια αναγνωρίστηκε το 1808 ως σταυροπηγιακή και διατηρήθηκε ως τέτοια μέχρι το 1828. Από τότε λειτουργήσε ως ενοριακή μονή υπό τη δικαιοδοσία του Μητροπολίτου Χαλδίας. Καταλαβαίνω τώρα, εμείς
Την άλλη φορά που ήταν με Λιανάντων. Μάλιστα. Έτσι το βρήκαμε αμέσως. Εδώ από αυτό το μονοπάτι κάτω, κατεβαίναμε και πήγαμε κάτω, ήταν ο Μήλος, η Χαμελέτε του παππού. Μάλιστα. Και από εδώ είχαμε ανέβει πάνω, κάπου εδώ φιλοξενηθήκαμε κιόλα σε ένα σπίτι, αλλά είναι κάτω χαμηλά ακριβώς στο ποτάμι. Αυτά τα σπίτια είναι ελληνικά? Ναι, αυτά εδώ τα παλιά εδώ μέσα είναι ελληνικά. Αυτά μας τα δείξαμε και την άλλη φορά. Απαντά κατηβαίνεις, αλλά είναι πάρα πολλά αυτά. Όπως ακούς στο ποτάμι, αυτά ακριβώς ο Μητή. Χαψίκιοι. Σύμπλεγμα 4 οικισμών στο τέρμα της κοιλάδας της Ματσούκας, όπου αρχίζει η διάβαση της Ζήγανας. Οι οικισμοί του Χαψίκιο ήταν το Τσαχαράντον, η Ζάβερα, το Μελιανάντον και το Φαργανάντον. Η τοποθεσία που καταλαμβάνει το Χαψίκιο είχε διαχρονικά μεγάλη στρατηγική αξία, αφού ήλεγχε τη μοναδική διάβαση του δρόμου του Μεταξιού προς την Τραπεζούντα και τον Εύξηνο Πόντο. Άγουρσα. Η Άγουρσα είχε 750 Έλληνες κατοίκους, ενώ κατά το 10ο αιώνα είχε και 200 κρυπτοχριστιανούς που φανερώθηκαν το 1856. Στο χωριό λειτουργούσαν η εκκλησία των Εισοδίων της Θεοτόκου, σχολείο και παρθεναγωγείο από το 1921. Φημισμένο ήταν το μακρόσυρτο μυρολόι που τραγουδούσαν οι κάτοικοι της Άγουρσας, των γνωστών Μακρύν. Τι Παναία στο ποτάμ στέσει μονή μου και εσύ. Τι Παναία στο ποτάμ στέσει μονή μου και εσύ. Τι καρδιά συμπτωνούν ήγμα να ροξοπείς που τρέχει. Τι καρδιά συμπτωνούν ήγμα να ροξοπείς που τρέχει. Ασπίλη μου Παναία, Παναία πλάτητερα, τη σκοτία και τη νύχτα πίσω να το φως κι η μέρα. Η Παναία μου νωριά στα μέρη απέναν έναν. Η Παναία μου νωριά στα μέρη απέναν έναν. Η χώρα του αχώρετου η άχραντος Παρθένα. Εντάξει, πήγες. Εντάξει είναι. Δώσε το θα μιλήσουμε στο Χριστό. Τη σκοτία και τη νύχτα πίσω να το φως κι η μέρα. Κι ας είναι αλλού τρούιτα και ας ένταν ξένα. Κι ας είναι αλλού τρούιτα και ας ένταν ξένα. Επέρναν κατά πράσινα και σιλευλό είναι ένα. Επέρναν κατά πράσινα και σιλευλό είναι ένα. Ασπίλη μου Παναία, Παναία πλάτητερα, τη σκοτία και τη νύχτα πίσω να το φως κι η μέρα. Η Ιερά Μονή της Παναγίας Σουμελά ιδρύθηκε τον 4ο αιώνα από τους Αθηναίους μοναχούς Βαρνάβα και Σοφρόνιο, οι οποίοι μετέφεραν με θαυματουργικό τρόπο
μία εικόνα του Αγίου Λουκά του Ευαγγελιστή, την εικόνα της Παναγίας της Αθηνιώτισσας στο όρος Μελά του Πόντου, αφού διέσχισαν αλόβητη με τα πόδια ολόκληρη τη Μικρά Ασία. Η Μονή απέκτησε μεγάλη φήμη στην περιοχή και ιδιαίτερα κατά την εποχή του Ιουστινιανού τον 6ο αιώνα. Οι αυτοκράτορες της δυναστείας των Κομνηνών της παραχώρησαν πολλά κτήματα. Είχε και προνομιακό καθεστώς κατά την Οθωμανική περίοδο και αυτό συνέχισε μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα. Το 1910 ζούσαν στο μοναστήρι πάνω από 100 μοναχοί. Η Μονή κατεστράφηκε με την αποχώρηση των Ρώσων το 1918 και μέχρι το Φεβρουάριο του 1923 είχαν φύγει και οι τελευταίοι εναπομείναντες μοναχοί. Μια πυρκαγιά του 1930 αποτελείωσε την καταστροφή. 8 χρόνια αργότερα ο μοναχός Αμβρόσιος ο Σουμελιώτης επέστρεψε, άνοιξε μια κρύπτη στο παρεκκλήσι της Αγίας Βαρβάρας και με την άδεια του τότε πρωθυπουργού της Τουρκίας επήρε την εικόνα της Παναγίας και κάποια άλλα κοιμήλια και τα μετέφερε στην Ελλάδα. Η Ιερά Μονή του Αγίου Ιωάννου Βαζελώνος είναι αρχαιότερη της Παναγίας Σουμελά, αφού ιδρύθηκε το 270 μετά Χριστόν. Κατεστράφηκε από τους Πέρσες και ξαναχτίστηκε από τον Ιουστινιανό. Βρίσκεται μέσα σε ένα ξέφωτο δασόδους περιοχής, στη βάση ενός απότομου βράχου. Η εκκλησία είναι χτισμένη μέσα σε ιερή σπηλιά και από τον βράχο στάζει αγίασμα. Οι θαυμάσιες τοιχογραφίες που εστόλιζαν το εσωτερικό της εκκλησίας δυστυχώς δεν διακρίνονται πια, ενώ οι ξενώνες και τα άλλα κτίρια του μοναστηριού που εχτίστηκαν το 19ο αιώνα έχουν καταρρεύσει. Πολύτιμοι κώδικες, χρυσόβουλα των αυτοκρατόρων της Τραπεζούντας, αφιερώματα, τίτλοι ιδιοκτησίας λαιλατήθηκαν και διασκορπίστηκαν μετά την έξοδο το 1923. Και εδώ μπροστά είναι τα κημητήρια, Εδώ ακριβώς εδώ όπου είναι το ομαλό το μέρος. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντεν ηγέη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέγχος. Η ζωή και η μακαρή ανάπαυση των διακειμένων δούλος. Πάντων των κινηθέντων. Εν διενορία τα ψήκια και όλων των ενωριών. Μελιανάντων, σαπάντων, παραργανάντων, καχυράντων και ζαβεράς.
Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να παίρνουμε στην τον άξιο Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός του πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός ανέστη. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων θάνατον παθήσας και της εν της μνήμας περισάμενος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, ευλόγησον. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχουν ως αθάνατος βασιλεύς και αναστάσει εκ νεκρών Χριστός αληθινός Θεός ημών. Τας πρεσβείες Παναχάντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός Παναγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Ενδόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, Αγίου και Δικαιότητου Τρεημέρου Φίλου του Χριστού Λαζάρου και πάντων των Αγίων, τας ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλων αυτού εν σκηνές δικαίων τάξης εκόλπης Αβραάμ αναπάση και των Αγίων και δικαίων συναριθμίσει. Ημάς δε ελεήσει και σώσεως αγαθός και φιλάνθρωπος, τε ελεήμων Θεός. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον παθήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Η Ιερά Μονή του Αγίου Γεωργίου Περιστερεώτα ιδρύθηκε το 752 μετά Χριστόν, στο όρος Πυργή, στην περιοχή Γαλλίαινα της Ματσούκας. Ονομάστηκε Περιστερεώτα γιατί κατά την παράδοση 3 περιστέρια οδήγησαν τους 3 ιδρυτές μοναχούς στην τοποθεσία της Μονής. Ο ηγούμενος της Μονής, ως αναγνωρισμένος ποιμενάρχης, ασκούσε μεγάλο πνευματικό έργο στα γύρω χωριά. Συνολικά η Μονή είχε 392 πολυτελή δωμάτια και πλούσια βιβλιοθήκη αποτελούμενη από 7.500 τόμους βιβλίων. Η Μονή συντηρούσε τα σχολεία της περιοχής και σύστησε το 1909 τη Κεντρική Σχολή της Γαλλίανας. Πολλές μεγάλες προσωπικότητες του γένους είχαν ως πρωταρχική βάση μόρφωσης τη Μονή του Περιστερεώτα. Χιλιάδες ήταν οι οικονομικές ενισχύσεις πτωχών της περιοχής. Για 11 αιώνες η Μονή διαδραμάτισε πολύ σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση και διατήρηση της ελληνοχριστιανικής συνείδησης. Ερημώθηκε στις 17 Ιανουαρίου 1923 όταν οι αναπομείναντες μοναχοί πέρασαν στην Ελλάδα. Ένα από τα πιο αξιόλογα αξιοθέατα της Τραπεζούντας είναι ο Ναός της Αγίας Σοφίας. Ο Ναός της Αγίας Σοφίας, που έχει αναστηλωθεί και λειτουργεί ως αρχαιολογικός χώρος και μουσείο, τις ημέρες που ήμασταν εκεί μόλις φύγαμε, δυστυχώς το μετατρέψανε σε τζαμί, είναι κτισμένο σε υπερυψωμένο πλάτωμα πάνω από τη θάλασσα σε απόσταση περίπου 2 χιλιόμετρα δυτικά του κέντρου της Τραπεζούντας.
Ο αυτοκρατορικός ναός της Τραπεζούντας ήταν αφιερωμένος, όπως και η Αγία Σοφία Κωνσταντινούπολεως, στην του Θεού Σοφία. Κτίστηκε από τον αυτοκράτορα Εμμανουήλ I τον Κομνηνό 1238-1263. Μετατράπηκε σε τζαμί το 1557 και κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου χρησιμοποιήθηκε ως αποθήκη και ως νοσοκομείο, ενώ σήμερα λειτουργεί ως μουσείο, όπως είπαμε παραπάνω. Οι εργασίες αποκατάστασης στην περίοδο 1955-1964 από ομάδα Βρετανών αρχαιολόγων αποκάλυψαν εκπληκτικές αγιογραφίες του 13ου αιώνα που ανήκουν στην μεγάλη βυζαντινή τέχνη της πρώιμης παλαιολόγιας αναγέννησης. Διευθυντής των εργασιών ήταν ο David Winfield, ενώ η επίβλεψη ολοκληρώθηκε από τον Talbot Rice. 55 βιβλικές σκηνές, οι οποίες παρέμειναν πάνω από 400 χρόνια κρυμμένες κάποτε από επίχρησμα ασβέστη, ήρθαν στο φως. Εξωτερικά ο ναός είναι σταυροειδής, εγγεγραμμένος με τρούλο, που στηρίζεται σε 4 σκίονες και έχει στην πρόσωψη 3 πυλώνες με ανάγλυφα διακοσμητικά. Το καμπανοριό της βενετικού ρυθμού είναι μεταγενέστερη προστίκη. Συγκεκριμένα χτίστηκε το 1443 και διακοσμήθηκε εσωτερικά με τοιχογραφίες. Αηλή εμάς και βάει εμάς η τούρτη βόλε πέραν επέραν το βασίλειο. Είναι χτισμένο το 9ο αιώνα μετά Χριστού. Είναι η Βυζαντινή εκκλησία, από τις παλιότερες εκκλησίες της Τραπεζούντα. Είχε μέσα πάρα πολύ ωραίες ηχογραφίες, αλλά επειδή έβαλαν η ζημιά, άναψαν η φωτιά μέσα και τα καταστρέψανε. Από κάτω είχε τούνελ που συνδέονταν στη θάλασσα και στο μεσαίο κάστρο, στα ανάκτορα, τα κλείσανε με τσιμέντο. Είναι πάρα πολύ καιρό, είναι κλειστό, δεν είναι επισκεψιμό, το έχουν κλειστό. Με τσιμέντο, αλλά δεν σκάτω και έκλεισαν και τα τούνελ. Δεν ξέρουμε γιατί δεν το άνοιγαν. Εδώ πάνω βλέπετε ένα παλιό ρηκτό από την εποχή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Είναι ο Ρωμαίος στρατιώτης της εκεί επάνω, αριστερά από το και αυτοί που έψαχναν λίρες χρυσά, βρήκαν και κάποια όστα Αγίων κάτω από το Ιερό Παιδί, όπως είπαμε χθες. Και έχει και σταυρούς από πάνω. Έχει σταυρούς εκεί πάνω. Πέραν το βασίλος και ένα φεντία. Χριστίνα πράση ακόμες και εσείς Χριστέ ο Θεός. Σώσοντας πληγασίνα. Σε μια κατοικημένη περιοχή. Η εκκλησία χτίστηκε το 13ο αιώνα από τον Αλέξιο τον Πρώτο των Κομνηνών. Αργότερα, το 14ο αιώνα, στα χρόνια του Αλέξιου του Τρίτου του Κομνηνού, κηρύχθηκε ως πολιούχος της Τραπεζούντας. Το 1461, όταν κατάλαβαν οι Τούρκοι, οι Οθωμανοί την Τραπεζούντα, το μετέτρεψαν αμέσως σε τζαμί. Είναι μερικές εκκλησίες που μετατραπήκαν σε τζαμί αμέσως από την άδοση της Τραπεζούντας.
Η πρώτη είναι η Παναγία Χρυσοκέφαλη, ο Άγιος Ευγένιος και ο Άγιος Φίλιππος. Ο Άγιος Φίλιππος ήταν και Μητροπολιτικός ναός πριν την Παναγία Χρυσοκέφαλη, και η Χρυσοκέφαλη ήταν η Μητροπολιτικός ναός εκείνα τα χρόνια. Ο Μωάμεθ όταν ήρθε στην Τραπεζούντα το 1961, την πρώτη Παρασκευή, ξέρετε, οι μουσουλμάνοι έχουν την ημέρα ως Κυριακή την Παρασκευή. Η μεγάλη προσευχή προσευχήθηκε εδώ. Γι' αυτό ονόμασανε και το τζαμί σε νέα κοινή τζαμί, που σημαίνει το τζαμί της Νέας Παρασκευής. Την πρώτη προσευχή του όμως στην Τραπεζούντα ήταν στην Παναγία Χρυσοκέφαλη, στον αυτοκρατορικό ναό της Τραπεζούντας, στον Κομνηνό. Και από τότε μέχρι τώρα συνεχόμενα λειτουργεί σαν τζαμί, είναι βαμμένα μέσα, είναι σουβατισμένο μέσα. Οι εικόνες σώζονται κάτω από τις σουβάδες. Άμα ξεσουβατίζουν που και να εμφανιστούν εκείνες οι πολύτιμες εικόνες της Εκκλησίας. Το Κομνηνών. Ναι. Τα ανάκτορα των Κομνηνών είναι. Τα ανάκτορα των Κομνηνών είναι εκεί η σημαία του. Στο μεσαίο κάτω. Η Παναγία Χρυσοκέφαλη είναι εκεί κάτω, είναι πολύ. Κλείσανε την πόρτα. Υπήρχε μια πόρτα, από εκεί έμπαινε μέσα και ο λαός από κάτω. Είναι πολύ μεγάλος. Τα μαρμάρινα που έχει μέσα είναι από το 14ο αιώνα, είναι πολύ παλιά. Σώζονται μόνο δύο κομμάτια μαρμάρινα, αλλά όπως οι άλλοι λαοί έπαθε και αυτή τη ζημιά που προβατήσανε και έκλεισαν τις αγιογραφίες. Αν γίνεται, αν ξεσοβαλίζουν ξανά το σοβά, θα εμφανιστούν πολύ παλιές αγιογραφίες. Συντηρούνται με αυτόν τον τρόπο, συντηρούνται έτσι με αυτόν τον τρόπο. Πάμε να δούμε μέσα. Φροντιστήριο Τραπεζούντος. Το τετραόροφο κτίριο που βρίσκεται στην παραλία της Τραπεζούντας, έργο του αρχιτέκτονα Αλέξανδρο Κακουλίδη, εγκαινιάστηκε το 1902 για να στεχάσει το αρχαιότερο εκπαιδευτικό ίδρυμα του Ποντιακού Ελληνισμού που είχε ιδρυθεί το 1682 από το σεβαστό Κιμηνίτη τον Τραπεζούντιο. Το επιβλητικό κτίριο είναι φτιαγμένο σε νεοκλασικό στυλ με ιωνικούς κύονες και αερτώματα. Τα έξοδα της ανέγερσης του καλύφθηκαν στο σύνολό τους από εισφορές Ελλήνων της Τραπεζούντας και της Διασποράς. Το φροντιστήριο της Τραπεζούντας απετέλεσε για περίπου 250 χρόνια το φυτόριο που ανέδειξε διαπρεπείς επιστήμονες, δικηγόρους, γιατρούς, εμπόρους, κληρικούς, δασκάλους που βοήθησαν τον ελληνισμό. Μέσα εκεί σφυριλατήθηκε ο χαρακτήρας των παιδιών των Ποντίων, απέκτησαν γνώσεις και έγιναν οι ταγοί του ποντιακού ελληνισμού. Από τους συνολικά 20 συγγραφείς χειρογράφων στην περίοδο 1650 έως 1700, οι 15 ήταν μοναχοί και αυτό δείχνει τη μεγάλη συμβολή στα γράμματα του κλήρου. Η έδρα εξάλλου του φροντιστηρίου κατά την περίοδο του Κιμηνίτη ήταν το μετόχι της Μονής Περιστερεώτας στην Τραπεζούντα.
Τσίτα. Κεφαλοχώρι των Σουρμένων, χτισμένο στο μικροπόταμο παραπόταμο του Μοναχού, με 350 ελληνικές οικογένειες, τεταρτάξιο δημοτικό σχολείο και 2 εκκλησίες της Μεταμόρφωσης του 1890 και του Τιμίου Σταυρού του 1891. Οι 2 εκκλησίες, από τις οποίες η μία μετατράπηκε σε τζαμί, εξακολουθούν να στέκουν όρθιες. Ενδυδηλήθηκε τα 7 του 2013. Köyündeyiz. Bugün tarihini koydum. Είμαστε μία μικρή ομάδα προσκυνητών από την Ελλάδα. Yunanistan'dan gelen küçük bir grubuz. Ναι. Και βρεθήκαμε εδώ στην Τζίτα για να προσκυνήσουμε νοερά Ve burada Çıtı'da bulunuyoruz. Bulmamızın sebebi de τον ιερό ναό της Metamorfos şeyinin abidesine şey yapmak, ibadet etmek için buradayız. Ευχαριστούμε τον Άγιο Θεό που μας αξίωσε αυτό το προσκύνημα. Aziz Allah'a çok teşekkür ederiz ki bize bu fırsatı verdi. Μένουμε ενθουσιασμένοι από τη συμπεριφορά των ανθρώπων. Çok memnun olduk insanların sıcak davranışından dolayı. Οι οποίοι μας άφησαν να περάσουμε μέσα. Ki bu insanlar bize izin vererek içeri girmemizi sağladılar. Και μας υποδεχθήκαμε ηλαρότητα. Ve bizi çok büyük bir büyük bir sevinçle bizi karşıladılar. Οι ταπεινοί προσκυνητές και γράφουμε το όνομα. Şeyleri yazdık, isimlerini yazdık, isimlerini de vurduk. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά, είσαι καλή ψυχή. Çok iyi bir, sıcak bir ruhunuz var diyor. Ο Θεός σας ευλογεί. Şimdi bunlar tam Rumca mı? Yunanca konuşuyor. Uyar mısın? Bizimkine uymuyor. Yunanca uymuyor ama onların Rumcası bizimkine uyuyor. Ha. Evet, Yunanca başka. Şimdi bilirsin Yunanca, bizim konuştuğumuz Rumca, Yunanca'nın antiği, en eskisi. 1000 senelik bizim konuştuğumuz. Bizimki de Yunanca. Yani biraz daha modernleşmiş. Hani Azerbaycan Türkçesi ile bizim Türkçe arasındaki fark neyse, Yunanca'daki farkla Rumca'daki fark da aynıdır. Peki sen nasıl anlaşıyorsun? Ben orada yaşıyorum, biliyorum. Rumca da bizim ana dilimiz. Bu zamanların buraya geldi birkaç tane yani bayanla beraberler, yani konuştular hanımla beraber. Fakat çok konuştukları tutmadı yani. Evet. Bizim Çaykara Rumcası biraz daha farklıdır. Onların Rumcasından, evet. Tutaj ani ελληνική με την ποντιακή. Η ελληνική γλώσσα. Η γλώσσα με την ποντιακή, αν μπορούμε να συνενθούμε με τους Έλληνες που δεν ξέρουν ποντιακά με τα ποντιακά μας. Με τους ποντιούς το είπα είναι αρχαία ελληνικά, τα ποντιακά, απλώς δεν είχαμε σχολιά, γι' αυτό έμειναμε έτσι όπως ήμασταν 2.000 χρονών ποντιακή γλώσσα. Μιλάνε και στην Ελλάδα μερικοί, αυτοί που ήταν από εδώ. Ναι, γιατί η γυναίκα του είχε έρθει εδώ ένα γκρουπ του 2 άτομα και δεν μπόρεσε να συνεχθεί με καλά μου. Δεν μπορείς να συνεχθεί. Δεν τα ξέρω, θα ήταν από πόλεις, θα ήταν φαίνεται. Büyük bir ihtimalle diyor o gelenler de Rumca da bilmiyorlar yani. Yok, biliyorlar. Biliyorlar. Yani biliyorlar da karıştırıyorlar Yunanca. Onun için belki anlaşılır. Anlaşılır, normalde anlaşılır yani. Η γυναίκα του ξέρει. Ξέρει. Να του μιλήσουμε μαζί. Eğer şeyse biz konuşabiliriz diyor yengeyle. Belki belki gelmez. Ha gelme. Echt yapıyor. Εντάξει. Tamam. Ωραία. Δόξα σοι τα δείξαν νήτων φως δόξα ψήστης Θεός και See
Μην πας πολύ κοντά, Μαρία, έλα, κατεβαίνει τώρα. Μην τρέξεις, μην τρέξεις. Δεν φοβάσαι. Έλα. Ότουρ. Αχ, είσαι πολύ όμορφο. Γεια σου, Εφέντη. Πολύ όμορφο. Ωραίο. Θέλουμε και χάρια. Τώρα δεν το βρίσκεις τέτοιο. Κάλε, δεν έχουμε και τίποτα να παρευχεί. Να φέρει αυτό το παιδί να το ρωτήσει. Ωραίος, Πολύ ωραίος. Λοιπόν που είχαμε και θέαμα. Και χαριάρης κιόλα. Δεν έχουμε και λίγο ψωμί να παρευχεί. Τίποτα δεν έχουμε. Να μην το πω κατευθείαν το μοναστήριο, θα το πω πηγαίναμε στο κουταμάκι και χάσαμε τον δρόμο μας. Ναι. Κάμα, ότουρ, πες το ρώτησε. Δεν έχω ψωμί να παρευχεί. Kardeş merhaba. Burada o geleni var, öyle duydum. Var. Hoş geldin, sana geleyim mi? Otur. Abla gel yerden, mahvetmesin. Gel. Geç şöyle, gel. Hadi git. Geç şöyle. Neyse, tamam bırak. Biz Sultanmurat'a gideceğiz de. Orası Sultanmurat mı? Yolumuzu kaybettik. Έχουμε και το φίλο μας το σκύλο που έρχεται μαζί μας. Τον βγάζαμε. Περπατάει δίπλα μου. Είναι ταπεινός. Τσακ, το πιάνουμε στον αέρα εμείς. Βέβαια. Μην έχεις παραπονέ. Τόσο κόπο έκανες. Ναι, βέβαια. Ο πάτερ μας συνόδευσε και όταν ήταν λίγο απότομα πήγαινε στο πλάι από εδώ να μην πάμε εμείς. Έτσι, ναι, δεν μας άφηνε. Και μετά σας είδε εσάς, πήγε στα ενδιάμεσα, δεν θα μας αφήσει εμάς. Πήγε με μπροστά αλλά κοίταγε πίσω όλη την ώρα. Ωραία, πάμε. Έκανε υπομονή αλλά κέρδισε.
η περιοχή Ουζουνκιόλ, Σαράχο και κυρίως η ομώνυμη λίμνη αποτελεί έναν από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς του νομού Τραπεζούντας. Η λίμνη, που βρίσκεται σε υψόμετρο 1090 μέτρα, απέχει 99 χιλιόμετρα από την Τραπεζούντα και μόλις 19 χιλιόμετρα από το κατοχώρι, ενώ ο δρόμος είναι σχετικά καλός. Στο Δήμο Σαράχο υπάγεται το ελληνόφωνο χωριό Υψήλ, Αρπάοζου, από όπου κατάγονται οι Υψηλάντες, μια από τις σημαντικότερες οικογένειες του Πόντου, που βοήθησαν τα μέγιστα το γένος κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής κατοχής και κατά τον αγώνα της ανεξαρτησίας. Όφης. Μέχρι πριν από περίπου 300 χρόνια οι Οφητιανοί, οι Οφλίδες, ήταν χριστιανοί και η περιοχή φημιζόταν για το μεγάλο αριθμό ιερέων και επισκόπων που είχε βγάλει. Έλα και μη τα λεμονάσουμε. Γεια σου ρε κύριε!